Το καλάμι που κρατάω στα χέρια μου είναι το Power 170 και κατασκευάζεται από την εταιρεία Surf Italy. Πριν περάσω στην αναλυτική παρουσίαση του καλαμιού, θα ήθελα να πω μερικά πράγματα για αυτή την εταιρεία. Η Surf Italy ιδρύθηκε πριν 1,5 χρόνο περίπου με έδρα την Ιταλία και ασχολείται αποκλειστικά και μόνο με τη σχεδίαση και κατασκευή καλαμιών για όλες τις τεχνικές του casting, από το beach ledgering μέχρι και το surf casting. Η σχεδίαση όλων των καλαμιών έχει γίνει σε συνεργασία με ψαράδες από την Ιταλία, την Ισπανία και την Ελλάδα, έτσι ώστε τα καλάμια να είναι προσαρμοσμένα στα ψαρέματα της Μεσογείου. Κύριο χαρακτηριστικό των καλαμιών είναι τα έντονα χρώματα και τα υψηλής ποιότητας υλικά τα οποία είναι κατασκευασμένα. Τα καλάμια της Surf Italy ήρθαν στη χώρα μας πριν από 6 μήνες περίπου. Από την πρώτη στιγμή που τα παρέλαβα, πραγματοποίησα αρκετά ψαρέματα έτσι ώστε να τα δοκιμάσω και να σας παρουσιάσω τα αποτελέσματα. Το Power 170 είναι ένα από τα οικονομικά τηλεσκοπικά μοντέλα της εταιρείας και διατίθεται σε δύο μοντέλα με 170 και 130 γραμμάρια casting weight. Το καλάμι της δοκιμής είναι αυτό με τα 170 γραμμάρια casting weight, το οποίο αποτελείται από 6 στελέχη και είναι κατασκευασμένο από υψηλής ποιότητας κάρμπον. Το συνολικό μήκος του καλαμιού είναι 4,30 μέτρα, ενώ το μήκος μεταφοράς του 1,47. Είναι εξοπλισμένο με οδηγούς Fuji σειράς K, 4 στο σύνολο σύντονο οδηγό κορυφής, βάση στήριξης μηχανισμού από γραφίτι και αντιολισθητική λαβή για καλύτερο κράτημα κατά τη βολή. Το στέλεχος κορυφής είναι κατασκευασμένο από carbon και fiberglass, είναι massive ώστε να διαθέτει μεγάλη αντοχή και μεγάλη ευαισθησία. Έτσι κάνει το καλάμι αρκετά δυνατό και του χαρίζει δράση κορυφής. Με λίγα λόγια, το Power 170 αποτελεί ένα καλάμι με πολύ καλή σχέση ποιότητας τιμής, ιδανικό για ψαρέματα με συνθήκες surf casting αλλά και rock fishing. Για περισσότερες πληροφορίες αλλά και για παραγγελίες μπορείτε να επισκεφτείτε το www.pescafishingshop.com έτσι ώστε να ενημερωθείτε και για τα υπόλοιπα προϊόντα της εταιρείας. Ψάρι δεν ξέρω αν είναι και τα κεφάλια από τα ρέματα. Όχι ρε, να το ρε. Να το ψάρι. Αχ, σταματήστε, δεν μπορώ. Έλα από εδώ από την παραλιάκι. Από εκεί θα πάω να το βγάλω, πως έχω καλώς Ναι. Γουρούνι. Δες εκεί. Το. Τι είναι αυτό. Διάκησε. Πώς έχει πιαστεί έτσι ρε. Δεν είναι πολύ μεγάλο. Νομίζω έχει πιαστεί από τη δουλειά. Το πλάι. Το πλάι. Έχω αγχωθεί μέχρι να βγει έξω. Με το πλάι, αυτό έχεις έτσι. Την ουρά. Καλό είναι. Τι είναι. Καλό είναι. Βέβαια. Δεν βλέπεις. Τι καλό, αγάπη μου. Μπριζολωτό είναι. Πορφυρασιόν, Πού είναι. Τον κόλλο. Πρόσεχε. Πολύ σιγά, Πολύ σιγά. Κοίτα πως είναι. Πω, μάνα μου. Το Πάσχα αυτό θα σου βλύσουμε, όχι αλλή. Η κορώνα μπροστά, έτσι να τα λέμε αυτά. Δεν δεις.